Τα καινούργια Dyson Track έφτασαν επιτέλους στην Ελλάδα και ήρθαν για να σου αναβαθμίσουν την εμπειρία σου στο έπακρο. Πάμε να τα κάνουμε unboxing μαζί. Λένε ότι αυτά τα ακουστικά είναι τόσο άνετα και έχουν τόσο καλή εφαρμογή που ξεχνάς ότι φοράς ακουστικά. Έρχεται κάπως έτσι. Εδώ πέρα είναι το χρώμα του σφουγγαράκι που έχω διαλέξει εγώ. Εννοείται ότι έχει πάρα πολλές αποχρώσεις για να διαλέξεις. Στο εξωτερικό του έχω διαλέξει να βάλω μπλε απόχρωση. Οπότε ουσιαστικά τα δικά μου ακουστικά θα είναι ροζ και μπλε. Πάμε τώρα στο κουτί. Έρχονται στη θήκη. Είναι τόσο όμορφα προσεγμένο όλο αυτό. Εννοείται ότι τα δικά μου είναι γκρι χρώμα. Δίνω μεγάλη βάση στα ακουστικά που φοράω, γιατί όταν έχω μια πάρα πολύ κουραστική μέρα, το μόνο πράγμα που μπορεί να με επαναφορτήσει και να με κάνει να ηρεμήσω είναι η μουσική. Οπότε θέλω να την ακούω στην καλύτερη δυνατή ποιότητα. Και τα συγκεκριμένα ακουστικά ακυρώνουν τελείως τον εξωτερικό θόρυβο, οπότε είναι παραδεισός μου. Όπως βλέπετε, το σφουγγαράκι που έχουν ήδη τα ακουστικά είναι κίτρινο και θα τα αλλάξουμε μετά παρέα. Λοιπόν, τα φοράω απενεργοποιημένα. Είναι λες και φοράω το ασπίδες. Δεν ξέρω, φωνάζω. Εδώ έχουμε το καλώδιο φόρτισης. Συγκεκριμένα ακουστικά είναι ιδανικά για όταν θες να πας να κάνεις τη γυμναστική σου και έχει πάρα πολύ φασαρία γύρω-γύρω, οπότε στην ακυρώνει τελείως τον ήχο. Είτε θες να διαβάσεις το αγαπημένο σου βιβλίο, είτε έχεις μια πολύ φορτισμένη μέρα και θες να γυρίσεις σπίτι και απλά να χαθείς τη μουσική σου, δεν πάνε πουθενά και χωρίς υπερβολές είναι η καλύτερη αγορά που έχω κάνει ever. Πριν ξεκινήσω να πάω να κάνω τη δικιά μου δραστηριότητα όμως, πάμε να βάλουμε τη δικιά μου πινελιά στα ακουστικά. Κοιτάξτε λίγο διαφορά. Με δύο κινήσεις έχεις φτιάξει τα ακουστικά όπως ταιριάζει στο στυλ σου. Λοιπόν, πανεύκολα και αυτά είναι τα ακουστικά που ταιριάζουν στο δικό μου στυλ. Εσύ με τις ίδιες μου θα φτιάξεις τα δικά σου track της Dyson, γράψτε μου στα σχόλια.